Την επιστροφή Γιώργου Παπανδρέου με πολιτικό κόμμα, πώς την σχολιάζετε? Θα είμαι λίγο αιχμηρός αυτό. Θεωρώ ότι είναι λίγο θρασίτατη αυτή η ενέργεια. Δεν θεωρώ ότι υπάρχουν πάρα πολλοί πρωθυπουργοί που χάσανε τη δουλειά τους μέσα σε ένα βράδυ και τώρα επανέρχονται για να διεκδικήσουν την ψήφο πάλι του ελληνικού λαού με τραγικά λάθη και τραγικά ψέματα. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Ίσως το ξανασκεφτεί και λειτουργήσει. Έχουν πέσει βέβαια, όπως βλέπετε, ο κύριος Κανταλίδης, ο κύριος Λαλιώτης και πολλοί άλλοι από κοντά, οι οποίοι προσπαθούν να πούν την άποψη και να επηρεάσουν. Έχει γίνει μια προσπάθεια και από τον κύριο Λοβέρδο, άκουσα χτες τη τηλεόραση, τουλάχιστον να ενωθεί με το Βενιζέλο, με το Πασόκ. Από εκεί και πέρα σας είπα την άποψή μου, είτε ενωθεί είτε κάνει κόμμα. Αυτή η επιστροφή για μένα είναι θρασίτατη. Μάλιστα. Γιατί να μην εδώ που είμαστε τώρα, έτσι. Εδώ που φτάσαμε αυτή τη στιγμή, κατά 90% οφείλεται στην λάθος πολιτική που άσκησε τότε αυτή η κυβέρνηση. Επί των ημερών του, θέλετε να πείτε. Αυτό ακριβώς. Το 90% θεωρείτε ότι ήταν από λάθη της δικής του διακυβέρνησης. Και η καθυστέρηση στη λήψη μέτρων τότε διπλασίασε το χρέος. Τις παρενέργειες και το χρέος. Ναι. Και βέβαια υπάρχουν και υποψίες ότι ήταν και σκόπιμο αυτό. Ναι. Για ικανοποίηση κάποιων συμφερόντων. Είναι κάτι που συζητείτε. Έτσι.